Είναι γεγονός ότι εδώ και 2 εβδομάδες χιλιάδες λαού και κυρίως νεολαίας είναι στους δρόμους σε μεγαλειώδες κινητοποιήσεις και συγκινητικές εκδηλώσεις με έτοιμα καμία συγκάλυψη στο έγκλημα των Τεμπών. Γι' αυτό και σε καμία περίπτωση όλος αυτός ο κόσμος δεν έχαψε ότι ήταν μόνο ανθρώπινο λάθος που γίνεται μια προσπάθεια να παρουσιαστεί για να συγκαλυφθεί και να αφαιθεί στο σκοτάδι η αιτία που είναι η πολιτική της απελευθέρωσης και που υπηρέτησαν και υπηρετούν εναλλάξει κυβερνήσεις Νέας Δημοκρατίας, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ με βάση τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης απειλώντας καθημερινά την ασφάλεια και τη ζωή μας. Γι' αυτό τα συνθήματα των κινητοποιήσεων που δονούσαν τα κέρδη τους είναι κρίμα ή οι ζωές μας δεν είναι κόστος, οι ζωές μας έχουν αξία που είναι και το κεντρικό σύνθημα της αυριανής πανελλαδικής απεργίας. Δεν επιδέχονται καμία διαστρέβλωση και παρερμηνία, είναι σαφές. Να μην συγκαλυφθεί το έγκλημα στα Τέμπη και να μπουν στο στόχαστρο οι πραγματικές αιτίες και ένοχοι που ευθύνονται για αυτό το έγκλημα, ώστε να μην περιμένουμε το επόμενο έγκλημα που οδηγούν οι ράγες του κέρδους. Όμως δεν φαίνεται να πτωείστε. Συνεχίζετε τις ιδιωτικοποιήσεις για να στηρίξετε τις επενδύσεις και την κερδοφορία τους, θυσιάζοντας τις λαϊκές ανάγκες, την ασφάλεια, ακόμα και την ζωή του λαού. Αυτό είναι το κράτος που πουλάει τα φιλέτα σε ιδιώτες και τους απαλλάσσει από κοστοβόρες υποδομές. Αυτό το κράτος διαμορφώνει το αντεργατικό πλαίσιο για να απασχολούν ιδιώτες με όλο και χειρότερους όρους τους εργαζόμενους σε κάθε τομέα που ιδιωτικοποιείται. Και είναι το ίδιο κράτος που με την ευκολία που ιδιωτικοποιεί τομείς της οικονομίας, με την ίδια ευκολία τους επανακρατικοποιεί για να μεταφέρει από άλλο δρόμο το κόστος στο λαό και να ξαναμοιράσει μετά την πίτα, αν χρειαστεί. Τα αναφέρω γιατί ήδη είναι το νομοσχέδιο του Υπουργείου Περιβάλλοντος που προωθείται την παραπέρα ιδιωτικοποίηση στο νερό, που θα αυξήσει την τιμή τους στα λαϊκά νοικοκυριά και τους βιοπαλαιστές αγρότες. Αλλά και με αυτό το νομοσχέδιο που αφορά τον Ελγοδήμητρα. Είναι εμφανές ότι έρχεστε να κωδικοποιήσετε και να εμβαθύνετε τη λειτουργία του ΕΛΓΟ με καθαρά ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, κωδικοποιώντας αντιδραστική κατεύθυνση αρμοδιότητες που άπτονται στην αύξηση της κερδοφορίας των μονοπωλίων άμεσα και έμεσα του τομέα της αγροτοδιατροφής, μεταπιτές, έμποροι κλπ. Τέτοιου είδους στρατηγική που λειτουργεί υλοποιείται και με την υφιστάμενη κατάσταση και με το παρόν νομοσχέδιο αυτή αναβαθμίζεται και θεσμικά. Φυσικά χρησιμοποιείται ως άλοθη τα προβλήματα ενός οργανισμού που προήλθε το 2011 από τη συγχώνευση 4 νομικών προσώπων εποπτευόμενων από τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων κατά πέτηση των μνημονίων. Με τη συγχώνευση των 4 πολύ διαφορετικών ως προς τις αρμοδιότητες οργανισμών, παραδείγματος χάρη αγροτική έρευνα και αγροτική εκπαίδευση και κατάρτιση, έλεγχη ποιότητας και γνησιότητας των αγροτικών προϊόντων κλπ. Και τελικά που οδηγούμαστε στην υποβάθμισή τους. Χαρακτηριστικό είναι ότι όλοι οι συλλογικοί φορείς των εργαζομένων του ΕΛΓΟ, ο Σύλλογος Εργαζομένων, η Ένωση Ερευνητών κλπ. Έχουν τοποθετηθεί για το παρόν νομοσχέδιο λέγοντας ότι πρέπει να αποσυρθεί και δεν δέχεται βελτιώσεις. Αναφέρουν ότι μεροληπτεί εξόφθαλμα υπέρ των ιδιωτικών συμφερόντων και ότι για το προσωπικό του οργανισμού κατά τη μετάβασή του στο νέο νομικό πρόσωπο δεν διασφαλίζεται κανένα από τα κεκτημένα εργασιακά του δικαιώματα, αντίθετα θα βρεθεί σε μια κατάσταση με πολλές αναλογίες όπως αυτές που έζησε τα πρώτα χρόνια των μνημονιακών αναδιαρθρώσεων του δημοσίου τομέα, δηλαδή απώλεια θέσεων εργασίας, απώλεια εργασιακών δικαιωμάτων κλπ. Το σχέδιο νόμου λοιπόν περιλαμβάνει διατάξεις, δυνατότητας ιδιωτικοποίησης αρμοδιοτήτων, ρητά προβλέπεται η δυνατότητα εγχώρησης ελέγχων ΠΟΠ, ΠΙΕ και λοιπά σε ιδιώτες, φυσικά οι νομικά πρόσωπα, καθώς αυτά θα μπορούν να εντάσσονται στο Μητρό Ελεκτών και Εμπειρογνωμόνων.
Επίσης, δίνεται η δυνατότητα εισόδου ιδιωτικών φορέων εκπαίδευσης στην παροχή των προγραμμάτων συνεχιζόμενης αγροτικής επαγγελματικής κατάρτισης μέσω συνεργασίας τους με τα αγροτικά κέντρα επιμόρφωσης και διαβίου μάθησης του ΕΛΓΟ. Η παραπέρα εμβάθυνση λειτουργίας με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια είναι χαρακτηριστική, αφού οι οικονομικοί πόροι, καθώς εκτός από την κρατική χρηματοδότηση, που σήμερα δεν καλύπτει ούτε καν το 100% της δαπάνης για τη μισθοδοσία του προσωπικού του ΕΛΓΟ, περιλαμβάνεται ένας εκτενέστατος κατάλογος πηγών χρηματοδότησης που περιλαμβάνει συμπράξεις με ιδιώτες, χορηγίες, πωλήσεις προϊόντων και υπηρεσιών κλπ. Επίσης προβλέπεται ουσιαστικά λειτουργία ΕΛΚΕ, να αναλύσω τα αρχικά του, ειδικός λογαριασμός κονδυλίων έρευνας, μιλάμε για τη διεύθυνση έρευνας, κωδικοποιούμενη με παραπομπές στο νόμο Κεραμαίος για τα πανεπιστήμια, χωρίς να ονομάζεται έτσι, αλλά με ακριβώς την ίδια λειτουργία. Το μόνο που διαφέρει είναι ότι δεν θα έχει διαφορετικό αφημί, επειδή δεν το επιτρέπει το νομικό καθεστώς των νομικών πρόσωπων ιδιωτικού δικαίου. Η έμεση εξυπηρέτηση της κερδοφορίας των μονοπωλιακών ομίλων της αγροδιατροφής κωδικοποιείται με τη λειτουργία διεύθυνσης έρευνας. Ουσιαστικά η διεύθυνση έρευνας θα λειτουργεί ως ένα ευέλικτο και άμεσο διαθέσιμο τμήμα έρευνας και ανάπτυξης για τα μονοπόλια της αγροδιατροφής. Αυτό το χαρακτήρα είχε αποσύσταση του ΕΛΓΟ και πρώην εθιάγε, αλλά τώρα ολοκληρώνεται με την πλήρη κωδικοποίηση. Ταυτόχρονα προβλέπεται ότι η ίδια η διοίκηση του ΕΛΓΟ μπορεί να αναθέτει αρμοδιότητες στον ΕΛΓΟ. Αυτό εμβαθύνει τον επιτελικό χαρακτήρα του κράτους σε αντιδραστική κατεύθυνση, δεδομένου ότι μια νέα ανάγκη της αγοράς θα μπορεί άμεσα και γρήγορα με μια απλή απόφαση του Διοικητικού Συμβουλίου να ανατίθεται στον ΕΛΓΟ και να υλοποιείται από τις μονάδες του ΕΛΓΟ. Θεσμοθετείται πλήρως η παρέμβαση παραγόντων της αγοράς σε όργανο που θα εμπλέκεται στη χάραξη στρατηγικής που θα έχει ο ΕΛΓΟ, δηλαδή συμβουλευτικό γνωμοδοτικός, αλλά και αξιολόγησης μονάδων του. Συγκεκριμένα, προβλέπεται τα 2 από τα 7 μέλη του Συμβουλίου Εμπειρογνωμόνων να είναι από διεπαγγελματική και ένα από επιχείρηση αγροταδιατροφής. Στο δε υφιστάμενο αντίστοιχο όργανο, μιλάω για το Επιστημονικό Συμβούλιο, όλα τα μέλη ήταν ακαδημαϊκοί ή ερευνητές. 5 εξωτερικοί και 2 από τον ΕΛΓΟ. Θα πούμε βεβαίως και πιο αναλυτικά στην κατάρθρο συζήτηση. Ωστόσο, το τελικό είναι ότι οι συνθήκες εργασίας θα επιδεινωθούν, αφού ο εσωτερικός κανονισμός λειτουργίας θα πρέπει να καθοριστεί στο μέλλον με προεδρικό διάταγμα, όπου θα καθορίζεται τόσο η διάρθρωση μονάδων, παραδείγματος χάρη Ινστιτούτα Αγροτικής Έρευνας, Κέντρα Αγροτικής Εκπαίδευσης κλπ, όσο και το οργανόγραμμα. Ο ΕΛΓΟ θα κληθεί να λειτουργήσει με αυξημένες ανάγκες σε προσωπικό με τον υφιστάμενο κανονισμό λειτουργίας, αν και δημιουργούνται νέες διευθύνσεις και αυτοτελή γραφεία, χωρίς να προβλέπεται καμιά αύξηση των οργανικών θέσεων για να στελεχωθούν αυτές. Το ήδη ελλειπές προσωπικό, γιατί υπάρχουν 20% κενά οργανικών θέσεων, θα κληθεί να στελεχώσει και τις νέες διευθύνσεις γραφεία με αντικειμενική αύξηση του φόρτου και της εντατικοποίησης της εργασίας, εκτός εάν αναθέτεται και σε εξωτερικούς συνεργάτες. Σε ό,τι αφορά το δεύτερο μέρος για το διαχειριστικό σχέδιο του ΕΛΕΟΝ Άμφισσας. Κοιτάξτε, μέσα σε μια δεκαετία έχουν ξεσπάσει 2 μεγάλες πυρκαγιές των ελαιών άμφισσας. Μάλιστα, για τη δεύτερη, οι αποζημιώσεις του σπυρόπληκτους ακόμα αναζητούνται. Ειδικά οι μικροί καλλιεργητές που αναγκάζονται να ζήσουν και να κάνουν και άλλη δουλειά βρίσκονται μπλεγμένοι στα γρανάζια της γραφειοκρατίας και στους κάθε λογής κόφτες του κρατικού μηχανισμού και του ΕΛΓΑ. Ουσιαστικά δεν παίρνουν αποζημιώσεις.
Ταυτόχρονα, κανένα μέτρο δασοπροστασίας ενίσχυσης της πυροσβεστικής υπηρεσίας δεν έχει δει ο λαός της περιοχής, ούτε καν ως εξαγγελία, μεγαλώνοντας έτσι την αβεβαιότητα και ανασφάλεια, μόνο λόγια και υποσχέσεις, δίχως αντίκρισμα. Η κατάσταση του Ελαιώνα είναι άσχημη και είναι ερωτηματικό κατά πόσο με τις συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί μπορεί να παραμείνει παραγωγικός. Αυτός βεβαίως είναι ο λόγος και που κάποια χωράφια αρκετά μένουν ακαλλιέργητα και τελικά εγκαταλείπονται. Ο συγκεκριμένος τώρα διαχειριστικός φορέας δεν έχει στόχο να στηρίξει τους ελαιοπαραγωγούς της περιοχής που είναι πάρα πολύ με μικρές εκμεταλλεύσεις. Αλλά αυτό που θέλετε να προωθήσετε είναι η ενοποίηση της παραγωγής και η συγκέντρωσή της. Στόχος σας είναι η συγκέντρωση της γης και ελαιοπαραγωγής σε λίγους μεγάλους. Ουσιαστικά τα σχέδιά σας διευκολύνουν τη διείσδυση των επιχειρηματικών συμφερόντων και καμία σχέση δεν έχει με την πραγματική υποστήριξη των μικροκαλλιεργητών που πλήττονται από το τεράστιο κόστος παραγωγής και την έλλειψη κρατικής μέριμνας για φυτοπροστασία και προστασία συνολικά της παραγωγής. Εξάλλου, ότι στηρίζεται επιχειρηματικά συμφέροντα φαίνεται και με το άρθρο ουσιαστικά που χαρίζονται σε μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα εκτάσεις και ακίνητα του Υπουργείου, καθώς προβλέπεται η παραχώρησή τους έναντι τμήματος και χωρίς δημοπρασία. Για 40 χρόνια, με δικαίωμα παράτασης για άλλα 20, όταν ο ιδιώτης πρόκειται να επενδύσει σε πρωτογενή τομέα ή μεταποίηση τουλάχιστον 5 εκατομμύρια ευρώ. Ποιοι έχουν τέτοια δυνατότητα? Με αυτή την έννοια δεν θεωρούμε ότι το νομοσχέδιο είναι πρόχειρο και βιαστικό κείμενο όπως λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά έχει συγκεκριμένο στόχο. Εξάλλου η αγροτική σας πολιτική είναι στα πλαίσια της ΚΑΠ που ευνοεί τους μεγάλους και εξοντώνει τους μικρομεσαίους, γι' αυτό είναι αντιλαϊκή. Γι' αυτό λοιπόν και καταψηφίζουμε και το νομοσχέδιο επί της αρχής.